Τον Ιούνιο του 2025 ξεκινήσαμε ένα μεγάλο ταξίδι στη Βόρεια Ελλάδα. Ο αρχικός σκοπός του ταξιδιού ήταν να περπατήσουμε στον Όλυμπο. Ξεκινήσαμε ενθουσιασμένοι και οι εικόνες ξεπέρασαν τις προσδοκίες μας. Περισσότερα από τα 1800 χιλιόμετρα βγήκαν κάπως έτσι. Η πρώτη μας στάση ήταν στο κάστρο Πλαταμόνα. Η πρώτη μέρα περιλάμβανε περιήγηση στα μονοπάτια της Παλαιάς Μονής Αγίου Διονυσίου. Σχετικά εύκολη διαδρομή ακόμα και για αγύμναστους. Ξεκινάμε την ανάβαση στον Όλυμπο από τη θέση Γκορτσιά και όπου φτάσουμε. 4 ενήλικες, 4 παιδιά. Όπου φτάσουμε και επιστρέφουμε. Η πεζοπορία στον Όλυμπο συνεχίζεται. Το μονοπάτι που ακολουθήσαμε ξεκινάει από τη θέση Γκορτσιά και καταλήγει στο καταφύγιο της Πετρόστρουγκας, όπου και για λίγο δεν καταφέραμε να φτάσουμε. Έχουμε περάσει το σημείο Μπάρμπα. Ναι. Και κοντεύουμε εδώ στην κάμερα. Καταφύγιο. Ποιο καταφύγιο? Πώς λέγεται? Πετρόστρugga. Πετρόστρugga. Έχουμε κάνει πόσα χιλιόμετρα? 3. 3 χιλιόμετρα. Ναι, κανονικά είπαμε 4. Κάνουμε οπότε μας μένει άλλο 1 χιλιόμετρο. Οι κλίσεις σε κάποια σημεία στο μονοπάτι είναι πραγματικά πολύ απότομες.
συνολικά και τις 2 μέρες κάναμε 15 χιλιόμετρα με 1000 υψομετρικά. Και επειδή η εμπειρία μας άρεσε τόσο, ήδη έχουμε ανανεώσει το ραντεβού μας για του χρόνου με διαμονή σε καταφύγιο. Οι ανηφόρες μας κούρασαν πάρα πολύ.